Τώρα θα πλένω τα χέρια μου, παιδιά. Τι είναι ο τεχνόλογος? Τώρα ανεβαίνω τα σκαλοπάτια. Ανεβαίνω, παιδιά. Πάμε από εκεί, παιδιά, εδώ είναι ο επόμενος. Τώρα περπατάμε. Παιδιά, περπατάμε. Εγώ θέλω να σας πινακίδες μου. Πάμε τώρα κάτω να πεις τώρα το... Τώρα πάμε στο μέρος. Κατάλαβες τι θες λέει. Τώρα σε αυτό το μέρος περπατάω και έρχομαι εδώ κάτω, έξω από το κόσμο. Ένα μέρος και που έχει το McDonald's και όλα. Ή αυτό είναι το δέντρο και που στολίσανε, παιδιά. Και σε όλο αυτό το μέρος που στολίσανε. Εδώ είναι το Luna Park, άμα κάνω zoom είναι εδώ είναι το Luna Park. Εδώ είναι ένα μαγαζί. Εδώ είναι... Και θα σας δείξω το μεγάλο. Εδώ είναι η εκκλησία. Εδώ είναι... κάνω zoom. Και την πισίνα και πώς θα μετά. Ναι, θα βγει. Εντάξει, δεν βγαίνει. Εδώ είναι κι άλλο δέντρο. Ένα ακόμα. Το δέντρο εκεί. Εδώ βλέπουμε πολλά μαγαζιά. Από εδώ βλέπουμε ένα τέλειο μεγάλο. Εδώ είναι η πισίνα. Από εδώ. Πάμε μέσα λίγο. Μια πινακίδα, ένα μαγαζί. Εδώ είναι τέλεια, παιδιά, πολύ ωραία. Εδώ δείχνει. Εδώ από εδώ. Εδώ έλα.
TGI Friday. Εδώ είναι άλλο. Τώρα περπατάω, παιδιά. Ο κάμεραμάν μας δεν είναι σήμερα. Είναι στο σπίτι του. Είμαι μόνος μου σήμερα, παιδιά. Και κάνουμε αυτό το vlog με το κόσμο. Εδώ είμαστε. Και στο τώρα πάμε στο village. Village. Τώρα έρχομαι μέσα στο village. Σινέμα. Μπαίνω μέσα. Εδώ είναι μια πινακίδη και έφτιαξε ο θείος μου. Παλιά, εδώ είναι ένα δέντρο ωραίο. Εδώ είναι το Village Anaconda και που μας δείχνει διαφήμιση. Δες τι ωραίο, παιδιά, τέλειο. Τέλειο.